χείρα. Όχι, δεν τρώω, είναι στορκίζω. Έλα, ίδια με την κοιτούγη είσαι. Θα με μαζέψεις λίγο εδώ. Τι θα σε μαζέψει? Μου το μαζέψεις εδώ. Τι θα σε μαζέψει, παιδί μου? Θέλω να μου το μαζέψεις. Έτσι. Έτσι. Ναι, είναι της μόδας να φαίνεται η γάμπη. Θα μου το κάνεις? Δε αυτά πολύ σου μου χαρίτσια πόδια είναι, δεν θα το μαζέψω. Πλάκα κάνω, μια πλάκα έκανα. Πλάκα ήταν αυτή. Μια πλακίτσα. Πες μου την Ελένη μου φέρνει ένα φωτισμό. Δεν είναι εδώ η Ελένη. Γιατί πού είναι, δεν πάει να φύγει? Όχι.